Από το 1997, η ελληνική ανώνυμος εταιρεία τσιμέντων Titan προσφέρει στον Έλληνα μηχανικό και κατασκευαστή τα προηγμένης τεχνολογίας έτοιμα ξηρά κονιάματα Intermix. Προϊόντα μακρόχρονης έρευνας των απαιτήσεων της ελληνικής αγοράς παράγονται στο σύγχρονο εργοστάσιο της Ελευσίνας με ανάμειξη ειδικά διαβαθμισμένης και ξηρής άμμου ή μαρμαρόσκονης με επιλεγμένους τύπους τσιμέντου και πρόσμικτα. Παραδίδονται σε σιλό εισακή και χρειάζονται μόνο την προσθήκη νερού για εφαρμογές στισίματος, σοβατίσματος, εσωτερικών και εξωτερικών χώρων και πληρώσεις ταπέδων. Η κατασκευαστική λύση Intermix αποτελεί πρωτοποριακή πρακτική γιατί προσφέρει στο μηχανικό και τον κατασκευαστή σταθερή ποιότητα, εξασφαλισμένη ποσότητα, ταχύτητα και ευκολία στην εφαρμογή με εμπορική και τεχνική υποστήριξη σε ολόκληρη την Ελλάδα. Προσφέρουν ολοκληρωμένη λύση στον πελάτη. Συμβούλους πωλήσεων για τις σωστές λύσεις Intermix ανάλογα με το έργο. Intermix, παρακαλώ. Όπως καταλαβαίνετε, πληρώνετε μόνο το υλικό το οποίο θα χρησιμοποιήσετε. Τεχνικούς υποστήριξης του εξοπλισμού Intermix και τεχνικούς εκπαιδευτές που βοηθούν τα συνεργεία στις σωστές τεχνικές εφαρμογής. Η Intermix απλοποιεί τις παραγγελίες σας με ένα μόνο τηλεφώνημα στα γραφεία διακίνησης. Intermix, καλημέρα σας. Σας προγραμματίζω αύριο γύρω στις 10 η ώρα να τροφοδοτήσουμε το σιλό σας. Σας ευχαριστώ και εγώ για την προτίμησή σας. Καλημέρα σας. Η διάθεση των χείριν ετοίμων ξηρών κονιαμάτων Intermix γίνεται σε περιοχές κοντά στα εργοστάσια παραγωγής με ειδικά οχήματα που μεταφέρουν και τροφοδοτούν τα σιλό πόλεως στα έργα. Ακόμα διατίθενται σε σακί μέσω των συνεργατών διανομέων Intermix σε όλη την Ελλάδα. Και τώρα ερχόμαστε στις τρεις κύριες κατηγορίες εφαρμογών Intermix που είναι το κτίσιμο, το σοφάτισμα και η πλήρωση ταπέδων. Κτίσιμο. Με τη λύση κτισίματος Intermix, η αναγκαία ποσότητα λάσπης παρέχεται με το πάτημα ενός διακόπτη στη θέση εργασίας, διατηρώντας την επιθυμητή εργασιμότητα χωρίς επιπλέον προσθήκες νερού. Κερδίζετε μια φορά για πάντα σε ποιότητα και οικονομία, αποφεύγοντας αστάθεια αντοχών και απώλειες υλικών. Παρέχονται δύο μέθοδοι ανάμειξης και επιτόπου μεταφοράς, δηλαδή χείριν σε σιλό πόλης με σύστημα πνευματικής μεταφοράς και ανάμειξης και σακί με αναμείκτη. Σοβάτισμα. Τα προϊόντα σοβατίσματος Intermix χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Την κλασική πέταχτο-βασική στρώση και φινίρισμα και την τύπου 2 σε 1 που αντικαθιστά τη βασική στρώση και το φινίρισμα με μία μόνο στρώση. Και οι δύο κατηγορίες μπορούν να εφαρμοστούν με βολοφόρες και κοχλιοφόρες πρέσες ή και με το χέρι. Απαιτούν δε την προετοιμασία της επιφάνειας εφαρμογής με καλό πεταχτό. Τα προϊόντα σοβατίσματος Intermix χρειάζονται μόνο ανάμειξη με νερό, διασφαλίζοντας τις κατάλληλες αναλογίες πρώτων υλών στην κάθε φάση του σοβατίσματος, δηλαδή στο πεταχτό, στο σοφά βασικής στρώσης και στο φινίρισμα. Με τα κονιάματα σοβατίσματος τύπου 2 σε 1, ο κατασκευαστής επιτυγχάνει σημαντική μείωση χρόνου και συνολικού κόστους εφαρμογής σε μία μόνο στρώση που φινιρίζεται απευθείας. Τα προϊόντα σοβατίσματος Intermix είναι ειδικά σχεδιασμένα για την Ελλάδα ώστε να διασφαλίζουν υψηλή και σταθερή ποιότητα, να επιτυχάνουν πολύ καλή πρόσβηση και αντοχή, να έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής με ανθεκτικότητα στην υγρασία και τον παγετό, να προσδίδουν εξαιρετική ποιότητα τελικής επιφάνειας και τέλος να αρέσουν στα συνεργεία γιατί έχουν πολύ καλή εργασιμότητα και μειώνουν τον κόπο των ανθρώπων τους κατά την εφαρμογή τους. Έτσι συμβάλλουν στη μείωση των επιπτώσεων από ανθρώπινα λάθη και συντελούν στη δημιουργία μιας ανθεκτικής κατασκευής μια φορά για πάντα. Πληρώσεις ταπέδων. Τα έτοιμα ξηρά κονιάματα πληρώσεως ταπέδων Intermix σχεδιάστηκαν για να μπορούν να προσφέρουν υψηλές και σταθερές αντοχές, μεγάλη ταχύτητα πλήρωσης, καλή επιφάνεια επικόλλησης και αποφυγή συρρίκνωσης. Συνδυάζονται εξαιρετικά με ηχομονωτικά και θερμομονωτικά μέσα, εφαρμόζονται δε και σε γεμίσματα ενδοταπέδιας θέρμασης. Οι λύσεις Intermix δίνουν αξία στον πελάτη, διασφαλίζοντας τη διάρκεια, την ποιότητα και την προστασία του έργου του, διευκολύνοντας παράλληλα την επαγγελματική του δραστηριότητα.
Intermix. Μια φορά για πάντα.